Καλησπέρα. Το κανάλι λέγεται Φορείς της Τάξης. Είμαι ένας φορέας της τάξης με λίγα λόγια και έχει να κάνει με το πρώτο μας κανάλι. Αυτό είναι το δεύτερο μας κανάλι, όπως λέει και ο τίτλος, εξηγήσεις από τους φορείς της τάξης. Δηλαδή, αυτό το κανάλι έχει φτιαχτεί για να εξηγήσει την χρήση των ανακαλύψεων από το πρώτο κανάλι. Αλλά δεν είναι αυστηρά φτιαγμένο μόνο γι' αυτό. Αυτό το κανάλι έχει επίσης φτιαχτεί να κάνει λογικές κρίσεις, να κρίνει λογικά παγκόσμια γεγονότα με χρήσιμες αναλύσεις στο τι είναι σφάλμα στην βιολογική βελτιοποίηση για την κοινωνία μας, ας πούμε, και τι χρειάζεται για τους νοήμων οργανισμούς να κατορθώσουν ως αιώνια επιβίωση, αντί αυτού να έχουν νιχιλιστικούς δρόμους, με λίγα λόγια, και θάνατο. Δηλαδή να αποφύγουμε αυτούς τους δρόμους όσο το δυνατόν μπορούμε. Στα αγγλικά λέγεται perpetual, αλλά συνήθως σημαίνει βροχός, δηλαδή να είναι μια λούπα, ένας κύκλος λούπας επιβίωσης. Για όσους δεν γνωρίζουν, με απλά λόγια, νιχιλιστική συμπεριφορά είναι απόλυτη απάθεια, να μην σε νοιάζει τίποτα, και τίποτα δεν έχει αξία και απλά ζεις για το τώρα και δεν πειράζει να πεθάνεις. Δεν σε νοιάζει τίποτα. Πάνω κάτω λίγο αυτό είναι. Προχωράμε. Αυτό το κανάλι είναι ξεκάθαρα μόνο για αυτούς που πιστεύουν στην επιστήμη. Ούτε για ψευτοθρησκευόμενους και ούτε για θρησκευόμενους. Αυτή είναι απλή ενημέρωση. Συνήθως, άθεους θα βρεις σπάνια. Ψευτοχριστιανούς ή ψευτοθρησκευόμενους είναι συχνοί, μες στην απάθεια που ούτε πιστεύουν στην επιστήμη ούτε στον Θεό τους. Που είναι ένα νοητικό θέμα αυτό που δεν θέλω να πω τίποτα γι' αυτό ακόμη. Οπότε, αν υποστηρίζεις την επιστήμη, τα άσχημα νέα είναι τότε ότι το σύμπαν ίσως να επαναλαμβάνεται. Θα τα πούμε στην πορεία. Και μάλιστα θα ξαναγεννηθείς για άπειρες φορές, ωστόσο σε απέσια περιβάλλον για 3 εκατομμύριες φορές ίσως. Και αυτό ίσως να είναι η καλύτερη περίπτωση. Μπορεί τα νούμερα να είναι ακόμη πιο μεγαλύτερα. Ο λόγος που περίμενα να κάνω ένα βίντεο για τις βαθιές αναλύσεις όσο το πρώτο κανάλι είναι ότι κάθε ανάλυση υποθέτω είναι για κάθε επεισόδιο ή για τα παγκόσμια γεγονότα. Για την ώρα θα κάνω για τα πρώτα επεισόδια που έχω κάνει. Εφόσον είμαι ανεξάρτητος ερευνητής, ανέβασα το χειρογραπτό σε μια ανοιχτή επιστημονική ακαδημία, μια ανοιχτή επιστήμη σελίδα τέλος πάντων, και ονομάζεται Fixer. Έχουμε κάνει 2 βίντεο για τον νόμο του υποκειμενικού εαυτού. Αυτή είναι ο ακαδημαϊκός τίτλος και ο ορισμός για το τι είναι ο επίσημος εαυτός, ο αρχικός εαυτός. Ωραία. Η απλή χρήση της γλώσσας για τον εαυτό παγκοσμίως είναι αναγνωρισμένη ως ψυχή. Οι Έλληνες το γνωρίζουν ως ψυχή, για να το διευκολύνουμε. Γιατί λέμε νόμος της ψυχής? Είναι σαν τη βαρύτητα. Πετάς ένα μήλο, πάντα πέφτει κάτω. Είναι νόμος. Είναι μια δύναμη που έχει γραφτεί σε όλο το σύμπαν. Από ό,τι βρέθηκε, η ψυχή τελικά δεν είναι απλά ένα πράγμα, είναι ένας παγκόσμιος νόμος που αυτή η δύναμη λειτουργεί σε όλα τα βιολογικά όντα που παρέχουν άτομα. Βιολογία, να το πω πιο απλά. Από τότε που υπάρχει η ανθρωπότητα ξεκίνησε να περπατά σε αυτή τη γη, μέχρι σήμερα κανείς δεν γνώριζε τι είναι ο υποκειμενικός εαυτός. Δηλαδή, τι είναι η ψυχή. Ήταν ένα μυστήριο. Πάντα στο τομέα της μεταφυσικής ή στην καλύτερη περίπτωση φιλοσοφίας. Είναι ένα από τους κύριους λόγους που έχει αγνοηθεί εντελώς τι συμβαίνει όταν υπάρχει ένα κοσμικό μοντέλο για τα επαναλαμβόμενα Big Bangs. Γι' αυτό και οι περισσότεροι
το έχουν αγνοήσει. Νόμιζαν ότι είναι ένα μαγικό πράγμα η ψυχή. Λέγανε απλά είμαστε οι νευρώνες και δεν μπορούν να αποδείξουν πώς μπορούμε να σιγουρευτούν ότι αν θέλουμε να επαναφέρουμε κάποιον πίσω, δεν είναι κλόνος. Είναι ο αληθινός Ισακ. Γιατί εμένα Ισακ με λένε. Και κανείς δεν είχε την απάντηση και λένε είναι επιστημονική φαντασία. Έμεινε αγνό μυστήριο. Συνήθως οι ειδικοί φοβούνται να προσεγγίσουν αυτό το θέμα, γιατί είναι ευαίσθητο, και απλά το λένε είναι ένα μυστήριο πράγμα, μεταφυσική, δεν τολμά ποτέ να απαντήσουν ευθέως. Το πρώτο link από κάτω που θα βάλω είναι το χειρόγραφο που αποδεικνύει ότι η ψυχή είναι στην ύλη, στα άτομα ή στην αρχική ύλη γενικά, και αυτό με το Πουάνκαρε θεώρημα είναι αναπόφευκτο πως θα ξαναγυρίσεις πίσω, μαζί και με άλλα μοντέλα Big Bangs. Και κάπως έτσι, η ερώτηση το πλοίο του Θησέα που τέθηκε από τον Πλούταρχο στα παλιά χρόνια από την Ελλάδα, κλείνουμε αυτή την χιλιετία, πρακτικά πέρασαν 2.000 χρόνια για να απαντηθεί αυτό το ερώτημα το πλοίο του Θησέα, κλείνει με έναν όμορφο τρόπο ξανά πίσω στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα κάναν την ερώτηση την σανίδα, δεν είχε να κάνει ψυχή, ωστόσο ο Πλούταρχος σίγουρα ήξερε ότι αυτή η ερώτηση μπορεί να λειτουργήσει και στο ανθρώπινο σώμα αντί για τη σανίδα, αλλά στα παλιά χρόνια, ας πούμε, ήταν πολύ επικίνδυνο να κάνεις τέτοια πειράματα. Όπως και στα παλιά χρόνια, ας πούμε, ο Σωκράτης αντιμετώπισε, ας πούμε, εκτέλεση. Ένα πρόβλημα, επειδή απλά έκανε ερωτήσεις. Εγώ, Ισακ Μοσινιάν, κλείνω αυτή τη σελίδα για το πλοίο του Θησέα, το παράδοξο που τέθηκε από τον Πλούταρχο. Ας προχωρήσουμε λοιπόν στην επόμενη διαδικασία. Αυτό το χειρόγραφο συνδέεται άμεσα με το θεώρημα του Πουάνκαρε και φυσικά παίζει μεγάλο ρόλο με τα Big Bangs. Ειδικά ένας νομπελίστας φυσικός που αναφέρει ήδη κάποιες δικές του υποθέσεις κάνει, γιατί λέει ότι το σύμπαν δεν ήταν η αρχή. Προειδοποιώ σε ανθρώπους που είναι ρεαλιστές και υποστηρικτές επιστήμης που δεν βασίζονται στο μυστικισμό και μεταφυσική. Το να τεθεί αμφισβήτηση στο χειρογραπτό για τον νόμο του υποκειμενικού εαυτού ορίου επεξεργασίας, με απλά λόγια τον νόμο της ψυχής για τον γενικό πληθυσμό, πρέπει να δοθεί ένα επιστημονικό επιχείρημα ή δεδομένο για ποιο λόγο δεν μπορεί να συμβεί. Ή να λύσει το πρόβλημα της άπειρης ταχύτητας, ότι μπορεί να λειτουργήσει, ή να αποδείξει με άλλον τρόπο. Γιατί η μαύρη τρύπα δεν οδηγεί. Δηλαδή να πάει κόντρα στις εξισώσεις του Einstein και στη θερμοδυναμική. Αυτά έως τώρα. Πάμε στο επόμενο εξώφυλλο. Πάμε να συνεχίσουμε το επόμενο. Άθεοι συνάδελφοί μου, θυμηθείτε, αυτά όταν λέω ήδη υπάρχουσα δεδομένα δεν είναι χαρτιά στον αέρα. Έχουν αποδειχτεί σαν παγκόσμιο γεγονός ότι αυτό συμβαίνει. Αυτή τη θεωρία που θα πω τώρα του Πουάνκαρε. Μην το βλέπετε σαν θεωρία στον αέρα. Λοιπόν, είναι γεγονός η θεωρία του Πουάνκαρε. Πολύ απλά, και ένας Έλληνας μπορεί να το γράψει. Ναι. Που οποία πλέον είναι αποδεδειγμένο μαθηματική θεωρία και στη φυσική. Τι εξηγεί αυτός ο άνθρωπος? Για πρώτη φορά στην ιστορία αποδεικνύει με ήδη υπάρχουσα φυσική ότι τα άτομά μας μπορούν να μας κάνουν να αναγεννηθούμε για άπειρα χρόνια. Δηλαδή θα αναστηθούμε, ή όχι αναστηθούμε, θα γεννηθούμε ξανά για άπειρα χρόνια. Αλλά για 3 εκατομμύριες φορές τουλάχιστον θα είναι ακραία βάσανα που θα βαστάς από τον πόνο. Λέγεται το θεώρημα της επανάληψης του Πουάνκαρε. Λέει ότι αν περιμένεις αρκετά γενικά,
η ιστορία πάντα θα επαναλαμβάνεται. Αν έχεις ένα κλειστό σύστημα με σταθερή ενέργεια ή ένα απομονωμένο σύμπαν, το ίδιο πράγμα πάνω κάτω, όπως ένα σφραγισμένο κουτί με σωματίδια. Δηλαδή τα άτομα, αυτό που λέγαμε, οι νευρώνες μας δεν πεθαίνουν, η ενέργεια μας. Ωραία. Είναι, όπως είπε ο Einstein, η ενέργεια δεν καταστρέφεται, ούτε δημιουργείται. Με απλά λόγια, σημαίνει ότι δεν υπάρχει η ύλη, το πράγμα αυτό, το ταβάνι σου από το τίποτα. Ωραία. Δηλαδή η ενέργεια δεν ήρθε από το τίποτα. Κλειστό σημαίνει σε ένα τετράγωνο κουτί αυτή η ενέργεια πάντα υπάρχει και κάνει έναν χορό μέσα. Σε άπειρα χρόνια αυτός ο χορός θα σε φέρει πίσω για πάντα, κυριολεκτικά. Επίδες μιλάω αργά για να προλάβουν υπότιτλοι στα αγγλικά. Δηλαδή άπειρες φορές θα γεννηθείς, ωστόσο με αβάσταχτο πόνο χρονοδιαγραμμές του σύμπαντος θα είναι 3 εκατομμύριες φορές. Και το αφήσεις να λειτουργήσει για πάντα, αυτό το κουτί που λέμε, σφραγισμένο κουτί, και να το αφήσεις να λειτουργεί για πάντα, τα σωματίδια κάποια στιγμή θα επιστρέψουν σχεδόν ακριβώς στην αρχική τους θέση. Για την ακρίβεια θα επιστρέψουν ακριβώς στην αρχική τους θέση, μέσα σε έναν άπειρο χρόνο. Σε ποια κοσμικά μοντέλα μιλάμε? Για τα επαναλαμβανόμενες μεγάλες εκρήξεις. Πολλά Big Bangs. Ωραία είσαι εδώ. Ωραία. Προσέξτε, άθεοι και socialists, δηλαδή κομμουνιστές, ξέρω εγώ, συνήθως αυτοί που βασίζονται στην επιστήμη και στον ρεαλισμό. Περιμένω υπότιτλοι να προλάβουν. Έως τώρα προσέξατε πως δεν χρησιμοποίησα δικά μου χειρόγραφα, εκτός από τον νόμο της ψυχής, μια παγκόσμια δύναμη που βρίσκεται πάνω στα αντικείμενα. Καταλάβατε, στην βιολογία. Θυμηθείτε οι ληστές, άθεοι και σοσιαλιστές, κομμουνιστές. Γιατί μόνο εσείς υποστηρίζετε επιστήμη. Χρησιμοποίησα μόνο το χειρόγραφό μου που αποδεικνύει ότι ο νόμος του υποκειμενικού αυτού επεξεργασίας ορίου, δηλαδή ένα όριο στην ψυχή που δεν μπορεί να υπάρχουν δύο Ισακ, είναι μοναδική η ψυχή. Και δείχνει αυτή η μοναδικότητα σημαίνει μέσα σε αυτό το κουτί που είναι το σύμπαν μας, η ενέργεια μας θα τρεμοσβήνει συνέχεια για άπειρο χρόνο, γιατί από το τίποτα δεν μπορεί να υπάρχει τίποτα. Δηλαδή δεν μπορεί να έρθει η ενέργεια από το τίποτα. Ο Einstein το είπε. Θα ξαναεπιστρέψουμε. Ωραία. Και απλά το σύνδεσα με κορυφαίους επιστήμονες σε αυτό το χειρόγραφο που είναι αναγνωρισμένοι. Δεν έκανα κάτι άλλο. Απλά αποδεικνύει ότι η ψυχή είναι στους νευρώνες. Είναι η ενέργεια αυτή που δεν εξαφανίζεται. Τα υπόλοιπα είναι ήδη αποδεδειγμένα από τους επιστήμονες. Έως τώρα χρησιμοποίησα μόνο εξωτερικούς επιστήμονες που είναι γίγαντες στην Ακαδημία. Αν και ο Πουανκάρε δεν είναι ζωντανός αυτή τη στιγμή, υπάρχουν άλλοι τεράστιοι γίγαντες που ευτυχώς ένας νομπελίστας στην φυσική, ας πούμε, ονομάζεται Roger Penrose και προτείνει ότι η μεγάλη έκρηξη είναι αναπόφευκτη και μάλιστα έχει κάνει δικό του μαθηματικό μια επιστημονική υπόθεση με μαθηματικές εξισώσεις που όλη η επιστημονική κοινότητα τρελάθηκε. Θα μου πείτε τώρα γιατί κανένας επιστήμονας δεν είπε για τη μεταθανάτια ζωή και να φοβούνται τις μεγάλες εκρήξεις, ας πούμε. Γιατί σε όλους αυτούς τους αιώνες, ακόμα και στον 20ο αιώνα, επειδή είπα περιμένω τους υπότιτλους, ήταν η ψυχή ή αλλιώς υποκειμενικός εαυτός με αγνή μορφή ένα μυστήριο. Όλοι νόμιζαν είναι ένα φάντασμα, ένα μοτίβο. Κανείς δεν περίμενε ότι είναι αρχική ύλη. Και κανείς δεν το απόδειξε
ιδιαίτερα σε επίπεδο νόμου της φυσικής, σαν ένας νέος νόμος. Ωραία. Δηλαδή κλείνει την πόρτα του Πλούταρχου. Δεν είναι πλέον φιλοσοφία. Είναι παγκόσμιο γεγονός τι είναι η ψυχή. Τώρα που ξέρουμε τι είναι η ψυχή, σημαίνει μέσα σε αυτά τα Big Bangs θα επαναλαμβάνεται τα άτομά μας, η βιολογία μας θα ξαναεπαναργωνωθεί από την ενέργεια. Σε άπειρο χρόνο μετά δεν είναι μαγεία ή μυστήριο, είναι απλά φυσική και εντροπία. Θα επιστρέψουν. Ο Ρότζερ Πένρος μόνο από την ιδέα του λέει ότι θα επιστρέψουν. Και δεν είναι μόνο ο Ρότζερ Πένρος. Αυτός απλά προσπαθεί να αποδείξει ότι θα γίνει αυτό. Υπάρχουν ήδη υπάρχουσα άλλα κοσμικά μοντέλα που λέγονται Big Crunch. Το Big Crunch είναι άλλοι τιτάνες επιστήμονων που είναι θρύλοι στην ιστορία που έχουν μείνει από τον 20ο αιώνα. Λέει ότι μπορεί το σύμπαν να σμιγρηθεί, δηλαδή να μικρύνει και να δημιουργήσει Big Bang ξανά. Θα είμαι απόλυτα ειλικρινής, οι ίδιοι λένε δεν γνωρίζουν τη μοίρα του τελικού αποτελέσματος του σύμπαντός μας. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι είναι ο θερμικός θάνατος. Τώρα καταλάβατε πόσο ανόητοι είναι νέρδουλες που συναισθηματικά πάσουν από μια απάθεια. Το σύστημα της επιβίωσης τους είναι πολύ καταστραμμένος, που έχω κάνει έρευνα γι' αυτό ως βιολογικός οργανισμός. Η απάθεια της επιβίωσης, στην ουσία νιχιλισμός, ή αλλιώς σε μια ακραία συναισθηματική λούπα ζουν κάποιοι. Δηλαδή το να αγαπάς την επιστήμη ενώ ο θάνατος είναι αναπόφευκτος είναι ηλίθιο πράγμα. Αν και οι περισσότεροι κάνανε πλήση εγκεφάλου τον εαυτό τους, πιστεύοντας ότι θα πεθάνουν ούτως ή άλλως, χωρίς να σκεφτούν τι γίνεται όταν η ύλη είναι αθάνατη και ο νους είναι στην ύλη και δεν είναι μοτίβο. Αναγεννιέσαι. Αναστείνεσαι ξανά. Θα ξαναγεννηθείς για 3 εκατομμύρια χρόνια. Και αυτό είναι σε απέσιες συνθήκες. Χειρότερο από το μεσαίωνα, κυριολεκτικά θα νιώθεις λες και σου βγάζουν τους μυς και τους ιστούς, να το πω έτσι. Τόσα βάσανα θα είναι. Δηλαδή μιλάμε και πριν το μεσαίωνα και ας μην εξηγήσω άλλα. Οι επιστήμονες και οι ερευνητές, ο λόγος που αγνόησαν το αποδεδειγμένο μοντέλο του Πουανκάρε, ένας κορυφαίος Γάλλος μαθηματικός θεωρητικός φυσικής, μηχανικός και φιλόσοφος επιστήμης, που θεωρείται κιόλας ένας μεγαλύτερος επιστήμονας όλων των εποχών. Περιμένω υπότιτλους. Είναι ξεκάθαρος απλά. Δεν είναι δύσκολος. Αυτός, παρόλο που απέδειξε σαν παγκόσμιο μαθηματικό και φυσικό γεγονός ότι η θεωρία του ισχύει, δεν είναι εικασία, όλοι νόμιζαν ότι ο θάνατος είναι το τέλος, γιατί κρύβονται πίσω από την ιδέα ότι ο υποκειμενικός εαυτός είναι ένα μυστήριο. Μυστικισμός ή μεταφυσική. Δεν θεωρείται καν αληθινή επιστήμη. Συνήθως το θεώρησαν δεν είναι κάτι να το υπολογίσουμε. Οπότε το Poincare, το Poincare σύστημα γενικά που υπάρχει στην Ακαδημία, απλά είναι μόνο για τη σωματιδιακή φυσική. Πιο πολύ μόνο για τα σωματίδια και τα άτομα ισχύει. Επειδή ο εαυτός είναι μυστήριο, όλοι οι επιστήμονες του πλανήτη απλά κοίταξαν το θερμικό θάνατο και είπαν οκ, όλα πάνε προς το τέλος. Και όταν κοίταξαν τα αιώνια Big Bangs, επαναλαμβάνεται το σύμπαν. Αλλά εμείς δεν ερχόμαστε, κανείς δεν πανικοβλήθηκε. Και αυτό η Ακαδημία δεν ξύπνησε τον μέσο πληθυσμό. Σας κράτησαν μέσα στην ησυχία. Που να μην πανικοβληθούν ούτε οι άθεοι, ούτε οι άλλοι, γιατί λένε ούτως ή άλλως η ψυχή δεν είναι αποδεδειγμένο ότι είναι αληθινή. Άρα ο θάνατος είναι αληθινός ακόμα και στα Big Bangs. Γι' αυτό ο Ρότζερ Πένρος και οι συνάδελφοί του δεν πανικοβάλλονται για αβάσταχτους πόνους 3 εκατομμύριες φορές να γεννηθείς σε μια μετασάρκωση μεταθανάτια ζωής. Για μένα είναι υπεύθυνη αυτή η γενιά X
είναι υπεύθυνοι που διαστρέβλωσαν την πραγματικότητα της Ακαδημίας και ο γενικός πληθυσμός κοιμάται όρθιος. Και οι άθεοι και οι χριστιανοί και οι ψευτοθρησκευόμενοι. Δεν γίνεται να κρύβουμε τόσο μεγάλη ιδέα από τον μέσο άνθρωπο και οποιοδήποτε άλλο. Δυστυχώς ο θάνατος δεν είναι αιώνιος. Δεν θα πας στο αιώνιο σου κρεβάτι. Ωραία. Δεν θα πας στο αιώνιο σκοτάδι. Οι πράξεις του σήμερα έχουν συνέπειες, όπως και στον χριστιανισμό, που είναι περίεργο, όπως και στις θρησκείες που λέει υπάρχει μετά βάσανα. Η εντροπία δημιουργεί τα βάσανα χωρίς κανέναν Θεό. Πλάκα, αν δεν κάνουμε κάποια κοσμική μηχανική και αποτρέψουμε την εντροπία, δεν θα πάμε εκεί πέρα. Και εγώ δεν θέλω να γεννηθώ σε εκείνους τους αιώνες. Με αβάσταχους πόνους, μπορεί να γεννηθείς ακόμα και σαν γυναίκα. Ακόμα χειρότερα. Ευτυχώς υπάρχει μια λύση στην εντροπία που μπορείς να αποτρέψεις το θερμικό θάνατο ακόμα και στο σημερινό μοντέλο. Ας μην το περιπλέκω περισσότερο. Περιμένω πάλι υπότιτλους. Ας μην πάμε παραπέρα. Έχουμε αποδείξει σε ένα τεράστιο βαθμό ότι όχι μόνο είναι απόφευκτο να γυρίσουμε πίσω, μόνο η ιδέα του αν είναι πολύ επικίνδυνη. Ποιος θέλει να ξαναγεννηθεί σε μια κόλαση? Μην νόμιζα να γεννηθεί σε 21ο αιώνα. Είναι η μόνη μας ελπίδα να σταματήσουμε την εντροπία σε αυτό το χρονοδιάγραμμα του 2026. Εσείς που είστε άθεοι και οι κομμουνιστές, είναι στα χέρια σας να ξυπνήσετε λίγο την απάθεια από το γενικό πληθυσμό. Ωραία. Οπότε, άθεοι, κομμουνιστές, συνάδελφοι. Αυτοί που νομίζετε οι ψευτοθρησκευόμενοι και οι θρησκευόμενοι ζουν στην άγνοια και νομίζουν θα πάνε στο σκοτάδι, οι συνέπειες δεν υπάρχουν και θα κοιμηθούν για πάντα. Όταν υπάρχει μια αδιαφεσβήτητες αποδείξεις, όχι μόνο το δικό μου χειρογραπτό για την νόμο της ψυχής, το χειρογραπτό μου για τα άπειρα Big Bangs που είναι απόφευκτα, συν του Roger Penrose, συν τον Poincaré που με το ζόρι το αναφέρω κιόλας, αλλά εγώ δεν θα τον ήξερα αν δεν είχα ανακαλύψει ότι θα ξαναγεννηθούμε. Κάποιοι συνάδελφοι άθεοι που γνωρίζω δεν μπορούσαν να κοιμηθούν 2 μέρες μόνο που το μάθανε τώρα πρόσφατα. Είχαν εφιάλτες ολόκληρες μέρες. Εγώ αυτόν τον εφιάλτη το ζω για τόσα χρόνια που το γνωρίζω αυτή την αλήθεια και φοβόμουν να το δημοσιεύσω αυτό. Οι ακαδημίες το κλείνουν και καθώς κατεβάζουν και κάνουν αναλύσεις ακόμη. Δεν έχει πάρθει απόφαση παγκόσμια ακόμη. Ξυπνήστε τους απαθείς που κοιμούνται, που νομίζουν ότι ο θάνατος είναι το τέλος.